Ποια είναι λοιπόν η λύση, με ρωτάνε πάρα πολύ. Για μένα η λύση σε όλο αυτό που συζητάμε, για να δώσω και τη σκητάλη στη Muriel να σας πει το lifestyle, έχει να κάνει με την προετοιμασία. Οι Σπαρτιάτες έλεγαν ότι όσο περισσότερο ματώσεις στα γυμνάσια, τόσο λιγότερο θα ματώσεις τη μάχη. Δηλαδή όσο περισσότερο δώσεις έμφαση στο να προπονηθείς, να κάνεις προετοιμασία πριν έρθεις στην Ελβετία, να φτιάξεις τα βιογραφικά σου, να φτιάξεις τα χαρτιά σου, να είσαι έτοιμος σε πάρα πολλά πράγματα που χρειάζεται να ξέρεις για εδώ, για τη χώρα, τότε ναι, νομίζω ότι είναι πολύ πιο απλό όταν θα έρθεις. Χαρακτηριστικά θα σας πω αυτό για να κλείσω, ότι όταν πρώτο ήρθα εγώ εδώ πριν 7 χρόνια με την οικογένειά μου, είχα την Αλεξάνδρα μου μικρή. Μην γνωρίζοντας λοιπόν πώς γίνεται εδώ οι διαδικασίες, θεώρησα ότι είναι δύσκολο να πάω να γράψω το παιδί μου στο σχολείο και πώς θα γίνει αυτό και τι πρέπει να κάνω. Οπότε είχα άγχος. Έστελνα τα email που μου λέγανε και κάποια στιγμή πήγα και από το Δημαρχείο να δω αν τελικά το παιδί το γράψανε ή όχι. Είναι αυτή η νοοτροπία που ο κάθε ένας από εμάς που ζει είτε στην Ελλάδα είτε σε μια άλλη χώρα έχει μια διαφορετική νοοτροπία με βάση τα στάνταρ της χώρας. Επομένως, εγώ που ζούσα στην Ελλάδα είχα την νοοτροπία εκείνη. Άρα ανησυχούσα ότι δεν έχει πάει το email, ότι μπορεί να μην γίνει. Οπότε όταν πήγα εκεί μου λέει υπάλληλος, μην ανησυχείτε κύριε Πολυχρονιά, δηλαδή το email το έχετε ήδη λάβει, δεν το έχετε δει και ήρθατε τσάμπα εδώ, δεν χρειαζότανε, γιατί απαντάμε πάρα πολύ σύντομα. Το παιδί σας έχει γραφτεί, είναι στο τάδε σχολείο, μου εξήγησε το σύστημα η γυναίκα. Θέλω να πω ότι το mindset που έχουμε είναι το α και το ω και αυτό εγώ λέω ότι κάθε φορά καλό να προπονούμε το mindset. Αυτό κάνω και εγώ με τους ανθρώπους που κοουτσάρω, δηλαδή ξεκινάμε και δουλεύουμε μαζί για να δημιουργήσουμε μια νοοτροπία αναπτυξιακή, έτσι ώστε όταν έλθουν στην Ελβετία να είναι έτοιμοι για να πάνε πάρα πολύ καλά. Να ζητήσουν παραπάνω χρήματα στις δουλειές τους, να περάσουν καλύτερα σαν οικογενειακό περιβάλλον, να διαλέξουν ένα καλό σπίτι, να μην φοβηθούν. Γενικότερα, αυτό είναι και το πλαίσιο που εγώ προτείνω κάποιος να κάνει μια κίνηση για την Ελβετία. Να προετοιμαστεί πριν ξεκινήσει.